Μη πας να είσαι από εκεί μπροστά, να ανοίξουν να βγούνε και εγώ να μπω. Φίλε, μπήκα. Κάτσε τώρα να βρω τη βόμβα. Παιδιά, βλέπετε τι κάνουμε για σας. Τι συνεργαζόμαστε στο Ναι. Γι' αυτό μας αξίζει ένα subscribe και στα δύο κανάλια. Τον έχει μια σπάσει. Πού είσαι ρε φίλε, εγώ είμαι μες στο σπίτι. Γεωργία, άνοιξε κάμερα, δεν φαίνονται τα face μας στο κινητό μου. Πήγα από μέσα από την πίσω πόρτα, φίλοι, και τους άκρυψα. Τώρα στρεφάστα λίγα Εντάξει, αυτό δεν χαλίκια. μπορεί να μας κάνει τίποτα εκεί πέρα. Δεν μπορεί να μας κάνει κάτι αυτός. Δεν είναι τέτοιο. Δεν είναι η βασίλισσα του Brookhaven όπως εμείς. Δεν μπορώ να βγάλω τα μάξι, κάνουμε μια reset. Τι σπίτι είναι? Το βρήκε. Εγώ είμαι στο μπάνιο και είμαι από τον καθρέφτη και τους φλεξώνω τα λεφτά μου. Θέλεις να ντύσουμε κουκλάρες, μπας και αλλάξει κοπέλα ο τύπος. Πάω σε άλλα σπίτια, γεια. Εγώ ντύνομαι μια στιγμή κουκλάρι να δω αν θα κοιτάξει. Εσύ θα έρθεις? Αλλά... Γεια, έλα. Τώρα ντύθηκα κουκλάρι και έχω πάει στο σπίτι τους. Ντύσου και εσύ κουκλάρα. Αλλά Λούνα, μη σε δουν τους εσύ. Ρε φίλε, το κεφάλι σου είναι σαν πατάτα. Hi. Κάτσε να το παίξουμε λίγο. Δεν απατάει την κοπέλα του, αλλά μένει στην παρατήση. Για να δούμε, να δω, θα την απαντήσει τώρα. Είμαστε πολύ φυσιολογικές. Είναι η αγάπη. Η καημένη. Πες το όχημα. Το free candy δεν έγραψες. Θέλαμε να γράψουμε μικρό. Παιδιά, έχουμε ξανακάνει βίντεο, απλώς δεν μας βγήκε. Ελπίζω, παιδιά, να σας αρέσει το βίντεο. Ναι. Γιατί σκήκαμε πάρα πολύ για να το κάνουμε. Ναι. Σε 12 λεπτά πρέπει να το κλείσω για να το στείλω στη μάνα μου. Πρέπει να το... Εδώ πέρα δεν έχει χρήματα και εγώ και πάμε. Πάμε. Στην εκκλησία πρέπει να ήταν άτομοι. Πρέπει να ήταν άτομα. Για πάμε να δούμε. Πρέπει να τους κομπλάρουμε. Θα είναι και ένας παπάς να κάνει καμιά ευλογία και εμείς θα μπούμε μέσα γιατί... She was a fairy. Όχι, δεν ήτανε. Άκυρο.